Γεια σας και καλώς ήρθατε στο επεισόδιο 4 των vlog μας! Πήγαμε στη τελική ευθεία, είναι η εβδομάδα των εορτών και σήμερα περιμένουμε κόσμο, θα έρθουν οι κουμπάροι μας από εδώ. Οπότε έχουμε καθαρίσματα, μαγειρέματα και ιστορίες. Ξυπνήσαμε σχετικά αργά σήμερα γιατί αυτό σου κούει, ήταν λίγο περίεργο και ξυπνήσα νωρίς για μένα, με βάση τα δικά μου τα δεδομένα. Οπότε είπα να κοιμηθώ λίγο παραπάνω. Μην φανταστείτε ότι κοιμήθηκα παραπάνω. Απλά χουζούραμε πιο πολύ στο κρεβάτι μου σε σχέση με άλλες φορές, γιατί έπρεπε να ξυπνάω απευθείας, σηκώνω απευθείας. Και αυτό εννοώ εγώ ότι κοιμήθηκα λίγο παραπάνω. Χουζουρεύω περισσότερη ώρα στο κρεβάτι παρά να σηκώνω απευθείας με το που ξυπνάω, με το που χτυπάει το ξυπνητήρι. Αυτό. Γράψτε αν το κάνετε κι εσείς και δεν είναι μόνοι, γιατί είμαι σίγουρη ότι χουζουρεύουμε περισσότερη ώρα στο κρεβάτι μας με το κινητό παρά ότι ξεκουραζόμαστε το πρωινό μας, έτσι. Το. Αν καταλάβατε τι είπα. Και δεν τρέπομαι. Γίνεται ένας χαμός στο σπίτι αυτή τη στιγμή, γιατί το Σαββατοκύριακο ήμασταν εκτός, οπότε μα έρθει αυτή τη στιγμή να το καθαρίσουμε. Για να το καθαρίσουμε λίγο. Έχουμε και πολλά μαγειρέματα να ετοιμάσουμε σήμερα. Θα κάνω ένα κυρίως έτσι φαγητό, το οποίο είναι μια δικιά μου συνταγή που είχα κάνει όταν ήμουν πιο πολύ μικρή. Πολύ πολύ πιο μικρή, τύπου πήγαινα σχολείο, δημοτικό, γυμνάσιο. Και ναι, μαγειρεύα πολύ μικρή, γιατί οι γονείς μας δούλευαν, οπότε αναγκαστικά μάθαμε πολύ μικρή να μαγειρεύουμε. Εγώ και η μεγάλη μου αδερφή, γιατί η Ιωάννα ποτέ. Η Ιωάννα ήταν στα πιο τυχερά της, γιατί ήρθε μετά από πολλά χρόνια. Οπότε η μαμά μου ήταν πολύ πιο μεγάλη και γενικά ήταν άλλα χρόνια όταν γεννήθηκε η Ιωάννα, άλλα χρόνια γεννηθήκαμε εμείς. Που η μαμά μου, ας πούμε, ήταν 19 χρόνια όταν γέννησε εμένα και 17 γέννησε τη Λένα, την αδερφή μου. Οπότε φαντάζεστε ότι ήταν άλλα χρόνια τότε και μεγαλώσαμε με τη γιαγιά εμείς. Τη γιαγιά μας την Ελένη. Γεια σου, γιαγιά, αν δεις ποτέ αυτό το βίντεο. Γιατί βλέπετε βίντεο μου που και που γιαγιά μου. Τέλος πάντων, και θα φτιάξω εμείς τη γη που είχα φτιάξει που λέτε όταν ήμουν μικρή και πήγαινα σχολείο, το οποίο το είχα ονομάσει πατατοσόφι. Ναι, πατάτες. Γιατί Σοφία σιγά. Γενικά είχα έρωτα με τις πατάτες, ακόμα έχω. Αυτό είναι κάτι σαν μουσακάς, απλά χωρίς τις μελιτζάνες. Έχει πατάτες, κιμά πατάτες και μετά βάζω κρέμα γάλακτος και κασέρια, να λιώσει και να γίνει λουκούμι. Θα κάνω κάποια έτσι ορακτικά σαλατούλες κτλ. Και σκέφτηκα να φτιάξω και μια ωραία μακαρόν σαλάτα με μακαρονάκια, διάφορα λαχανικά, λίγο μουστάρδα, λίγο μαγιονέζι και όλα αυτά σχετικά. Βγαίνει πολύ ωραία. Και ίσως κάνω κάτι με κοτόπουλο που πήρα, ή θα κάνω τορτίγες τηλεχτές με κοτόπουλο, ή θα κάνω κοτό σαλάτα. Θα δείξει. Λέει. Τι κλαις, καθαρίζουμε τώρα. Κοίταξε, σε καλύτερη φάση είμαστε από εδώ πέρα. Εδώ έχω πάρει οτιδήποτε υπήρχε πάνω στο τραπέζι και θέλω σιγά σιγά να τα πάω στη θέση τους. Χαμός γενικά. Μην ξεχάσουμε το κουτί της ίσιου. Είναι εδώ πέρα πόσο καιρό πρέπει να τελειώσει. Έχουν μείνει άλλα 4 που να φωτογραφίσω για να στείλουμε το δέμα πίσω. Καταλάβατε, ναι, δεν θα κρατάω όλα αυτά τα παπούτσια. Δεν ξέρω αν το είχατε δει σε κάποιο vlog που το λέω. Ένα κρατάω τη φορά. Οπότε, ναι, το κουτί θα ξαναπάει πίσω από εκεί που ήρθε. Δεν τα έχω όλα αυτά. Γιατί πρώτα απ' όλα, πού θα τα φορούσα εγώ όλα αυτά τα παπούτσια. 1,5 χρόνο τώρα επί 10 παπούτσια που μου στέλνουν κάθε φορά. Όχι. Και επίσης, πού θα τα βάλουμε στο σπίτι. Δεν έχω τόσο μεγάλο σπίτι. Τα έχετε δει άλλωστε. Πού θα τα έβαζε, στο κεφάλι μου ή στο μπαλκόνι. Όχι. Ευχαριστώ να μου λείπει το βύσινο. Αυτή τη τσάντα την έχω δείξει. Την είχα πάρει από Shein κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι πότε. Την έχω βάλει μία φορά, μπορεί και καμία. Είναι ωραία, αλλά είναι πιο καλοκαιρινή βασικά το χρώμα της. Λοιπόν, τώρα είμαστε σε κάπως καλύτερη φάση, η αλήθεια είναι. Αλλά πρέπει να βάλω μία ηλεκτρική σκούπα, να ρίξω ένα σουγκάρισμα και μετά να πάω στο σούπερ για να ψωνίσω. Για να μαγειρέψουμε μετά. Λουλούδι μου, τι όμορφο που είσαι από εδώ πέρα πάνω. Για γράψτε εδώ πέρα κάτω, εσείς τις γιορτές περιμένετε κόσμο, μαγειρεύετε, έχετε έτσι τραπεζώματα λίγο πριν τα Χριστούγεννα, λίγο πριν την Πρωτοχρονιά, ή θέλετε να είστε έτσι οικογενειακά, μόνο εσείς και εσείς, η οικογένειά σας, τα παιδιά σας, οι σύζυγοι, οι σύντροφοι, δεν ξέρω με ποιους ζωή μένετε. Εμένα μου αρέσει γενικά να κάνω τραπέζια και να έχω κόσμο και γενικά τα Χριστούγεννα και τις γιορτές να κάνουμε πράγματα με ανθρώπους που κάνουμε παρέα και αγαπάμε, γιατί είναι μια γιορτή που γενικά. Κάθε γιορτή βασικά, οποιαδήποτε γιορτή και είναι αυτή, γιατί είναι ο χρόνος, ο ελεύθερος που υπάρχει, που δεν δουλεύουμε όλοι, πέρα από τους ζαχαροπλάστες, που μπορούμε να κάνουμε πράγματα όλοι μαζί, γιατί είμαστε όλοι πιο χαλαροί. Ξαναλέω, όχι όλοι, οι περισσότεροι, γιατί κάποιοι δουλεύουν. Ο Λάζαρος δουλεύει, πρωτοχρονιά θα δουλέψει. Εντάξει. Θα κάτσει με τις γιορτές τώρα τα Χριστούγεννα, θα κάτσει τα Χριστούγεννα και θα κάτσει την Πρωτοχρονιά. Πέρσι, με κάτσει Πρωτοχρονιά, δούλεψε όμως Χριστούγεννα.
Είναι ανάλογα, γιατί αυτά τα ζαχαροπλαστεία που έχουν πάρα πολύ δουλειά, δυστυχώς δουλεύουν και τις Κυριακές και τις γιορτές και γενικά τις αργίες. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι ο Λάζαρος δεν έχει ρεπό τέτοιες μέρες, δεν τη ζει έτσι όπως τις ήθελε, γιατί είναι πάντα κουρασμένος, θέλει να φάει και να κοιμηθεί. Και είναι λίγο κάπως σαν όλο αυτό, αλλά τι να κάνουμε. Το έχουμε τώρα εδώ και 9 χρόνια που το έχουμε συνηθίσει πια εμείς. Οπότε, αυτά. Λοιπόν, μόλις τελείωσα με το καθάρισμα, γιατί δεν έκανα γενική. Έκανα έτσι μια μικρή τακτοποίηση. Θα υπάρχει μια τέλεια σε αυτό το σπίτι, πάντα. Λες και έχουμε 50 άτομα που ζουν εδώ μέσα. Να είμαστε. Έτοιμοι. Η τέλεια είναι αυτή εδώ, η λάτζα, που θα γίνει αφού γυρίσω. Με ό,τι ενέργεια μας έχει μείνει, βγάζουμε το μαϊλάκι βόλτα, πάμε στο σούπερ μάρκετ. Το καινούργιο μου φόνο σας το έδειξα. Δείτε τι ωραίο. Ζεστούλικο πάνω απ' όλα. Το πήρα σε προσφορά από τα Ζάρα από 79€, 46€ μόνο. Είναι φουλ χοντρό, είναι τεράστιο βέβαια, δεν έχει άλλα νούμερα. Πήρα το large και είναι τεράστιο. Αλλά δεν πειράζει. Θα είναι έτσι άνετο για να μπορώ να φοράω όσα ρούχα θέλω από μέσα το χειμώνα που θα είναι βαρύς. Αυτός που έρχεται. Ο Δεκέμβρης, όχι Δεκέμβρης, ο Γενάρης και ο Φλεβάρης. Και μετά έρχεται η Άνοιξη. Οπότε όλα καλά. Περίμω π.χ. Πάμε μαλάκι, πάμε βόλτα. Πάμε βόλτα. Να τι πάμε. Πάμε, φύγαμε. Ουρα. Είμαι στο σπίτι και ξεκίνησα το μαγείρεμα γρήγορα όμως. Εδώ έχουμε το κοιμά μας. Τέτοια μακαρόνια βάζω εγώ στην μικροσέλιδα, μου αρέσουν τα φρουτάκια. Πήρα και έτοιμο να κάνω γιατί δεν πολλά πρέπει να φτιάξω κάτι να κεράσω τα παιδιά. Πήρα και κρέμα γάλα που θα στείλουμε για τη συνταγή μας. Τυριά κρυμμένα που θα ρίξουμε πάνω από το φαγητό μας για να μπει στο φούρνο. Πήρα δύο διαφορετικά. Δεν ξέρω τι είναι πιο ωραίο, θα δοκιμάσω κάνω και τα δύο. Πήρα μία λαδόπουλα, μια και τα πήρα, θα δείξω. Τσίπλες. Αγαπάμε τσίπλες. Πήρα κουράκι για τη σαλατούλα. Πήρα μαγιονέζα για τη μακάρονο σαλάτα μας. Πήρα αυτά εδώ για να φάμε, γενικά άσχετα. Και γλυκό πατάτα πήρα έτσι για εμάς που μας αρέσει άσχετο το στόμα το σημερινό. Και αυτά πήρα. Και τώρα καθαρίσω πατάτες, παιδιά. Αυτό είναι το πιο χρονοβόρο σχέση με όλη τη συνταγή. Από μπαχάρι στο κοιμά θα βάλουμε μαύρο πιπεράκι. Θα βάλουμε αλατάκι. Έχω πάπρικα, κόκκινη πάπρικα. Και έχω αυτό το μάτζινο στρουνιά που είναι τέλειο. Και έχει και αυτό αλάτι, οπότε δεν βάλετε πάρα πολύ αλάτι. Λίγο ρίγανιτσι θα βάλω και αυτά. Πρέπει να βάλετε γαλλική σκόνη σκούρα, το λέω εγώ να βάλω για να μην τραβήσουμε. Οπότε αυτά εδώ, πέρα από αυτό που είναι το μέλι μας. Ανέβασα και τον ώρα ρίχνουμε λαπτάκι και με τα μακαρόνια. Λοιπόν, στο κοιμά έχω βάλει τη σαλτσούλα μου και τα μπαχαρικά μου και βουτυράκι. Τα μακαρόνια ακόμα δεν είναι έτοιμα, περάζουν εδώ πέρα. Και γενικά γίνεται ένας πανίκος, οπότε δεν μπορώ και πολλά να σας δείχνω. Ό,τι θυμάμαι σας το δείχνω πάντως. Αυτό είναι το περιβόητο πατάτα σόφι και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Και οι τορτίγες μας. Έτοιμη και η μακάρονο σαλάτα μας για μιάμι. Και εδώ τα ορεκτικά μας. Και ο Μάλλον πεινάει μονίμως. Ρε πινάλα, ρε πινάλα, ρε πινάλα, ρε πινάλα. Το φαΐ είναι στο φούρνο. Βάλω και αυτά στο φούρνο μετά λίγο να λιώσει τα τυριά πάνω και να σταθεί. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, όχι, πρέπει να βάλω εδώ και αλάτια, ξύδια και μουστάρδα με μέλι που αγόρασα. Και θα έχουμε και μια ώρα χιονιάτικη σαλατούλα και τότε θα είμαστε έτοιμοι. Σου έχει σπάσει τη μύτη το φαγητόκι μου, ε? Μάιλο, σου έχει σπάσει τη μύτη. Να το φαγητό μας, έτοιμο. Εσύ εδώ λες και είσαι γιατρός κάθεσαι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. 50 ευρώ επίσκεψη. Για το γεια σας, 50 ευρώ. Και να το τραπεζάκι μας, μόνο τορτίγες μου λείπουν, κατά άλλα αυτά. Βάλω και εδώ τις τορτίγες μας και θα είμαστε τέλειοι. Πάλι καλά από το πρωί βάφτηκε λίγο παραπάνω και θα είμαι έτσι, δεν προλαβαίνω να κάνω κάτι άλλο. Και τα ρούχα αυτά φόρησα το πρωί. Σιγά. Αυτά έχουν τα μαγειρέματα, είναι ωραίο. Αλλά δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα. Μόνο να μαγειρέψεις, να καθαρίσεις, να πλύνεις πιάτα, να το πεις στην κουζίνα σου για να μην γίνεται εδώ ένας χαμός και τρομάξουν οι άνθρωποι. Και αυτό. Βέβαια το καλό όταν έχεις κουζίνα σε δωμάτιο είναι ότι τα αφήνεις όλα έτσι και όταν φύγουν με το καλό. Τα καθαρίζεις. Γράψτε εσείς τι κουζίνα έχετε, έτσι ενιαία με το σαλόνι σας ή κουζίνα σε δωμάτιο. Και γράψτε. Έβαλα και τις τορτίγες μου. Τα κασέρια δεν είναι αυτά που λιώνουν τελικά πάρα πολύ, αλλά τέλος πάντων. Γιαμι, γιαμι. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Hello, hello, τι κάνετε, καλή μερούδια. Ποιος χαίρεται, ε? Ποιος χαίρεται. Θα τον πιάσω. Θα τον πιάσω.
Εχθές, όπως είδατε, φάγαμε, σκάσαμε. Ήταν πολύ ωραία όλα νόστιμα και η τορτίγια βγήκε πάρα πολύ ωραία. Και το φαγητό μου ήταν καλό έτσι, χωρίς να το τηγανίσω την πατάτα, γιατί κανονικά τηγανίζω εγώ την πατάτα και δεν τη βάζω στο φούρνο πρώτα για να μαλακώσει. Οπότε μια χαρά πιο ελαφρύ που φάνηκε τώρα. Πολύ ωραίο όλο, φάγαμε, ήπιαμε έτσι εδώ, τα είπαμε λιγάκι, είδαμε μετά και λίγο GNTM. Και φύγαν τα παιδιά μετά και εμείς εδώ καθάρισαμε, ξεκούραση και Μάιλο. Μάιλο. Εν τω μεταξύ, σήμερα θα πάρουμε τους βαθμούς των κοριτσιών. Σοκ, θα πάμε να πάρουμε βαθμούς. Εμείς θα πάρουμε βαθμούς των κοριτσιών. Σοκ, σοκ. Και όμως θα πάμε να πάρουμε τους βαθμούς τους. Εντάξει, φαντάζομαι είναι αυτό το μπράβο, άριστα τέτοια. Δεν νομίζω να έχουν αριθμούς ακόμα, δεν είμαι και σίγουρα, αλλά νομίζω λογικά ότι είναι αυτό το άριστα. Θα πάμε να πάρουμε τους βαθμούς τους, θα σας τα πω μετά εννοείται, θα σας τα δείξω. Και αυτά. Φάγαμε τώρα και πάμε από το μαγαζί και μετά πάμε και από το σχολείο να πάρουμε τους βαθμούς. Εσύ, γιατί γκρινιάζεις εσύ, Μάιλο, γιατί γκρινιάζεις. Μήπως θέλεις να πάμε βολτά. Πάμε βολτά. Πάμε. Πάμε βολτά. Yes. Αχ, μόλις μπήκα σπίτι, παιδιά, δεν πρόλαβα να σας δείξω τίποτα. Εν τέλει τα κορίτσια μας δεν πήραν βαθμούς. Απλά πας και μιλάς με τον δάσκαλό τους και σου λένε ότι η μία είναι έτσι, η άλλη είναι γιουβέτσι, οπότε δεν είδαμε βαθμούς. Και δεν πρόλαβα να σας δείξω τελικά τα κορίτσια, γιατί πραγματικά δεν, ούτε εγώ δεν πρόλαβα να τις δω. Ίσα ανέβηκαν, την μπήκαν στο μάξι, τις πήγαν στο σπίτι, ανέβηκαν και δεν ασχολήθηκα καθόλου μετά. Λοιπόν, είχα και λέιζερ σήμερα, λίγο γύρισα από λέιζερ, πήγα και λίγο στα μαγαζιά να πάρω κάποια δωράκια τώρα για τις γιορτές, έτσι να δώσουμε στους συγγενείς και φίλους. Μαζευόμαστε και πάντα να τελάσουμε κάποια μικρά δωράκια. Και πήγα και πήρα από το Δίκο. Λοιπόν, εδώ είναι τα δωράκια μας. Δεν πήρα κάτι το σπουδαίο. Ουσιαστικά πήρα από μία ηλεκτρική ζυγαριά μαγειρική σε κάθε ζευγάρι και δύο κούπες, μία μεγάλη και μία μικρή. Και εδώ πήρα και το καφέ μου, ένα σετ σε καφέ γλυκάνια του ελληνικού. Και για... μου πήρα αυτά τα κεριά που είναι πάρα πολύ της μόδας και μ' αρέσουν. Δεν ξέρω πότε θα βάλω, θα δούμε. Και πήρα αυτό εδώ το σετ που είναι τέλειο. Το είχα πάρει πέρσι ή πρόπεση πάλι έτσι σαν δώρο. Αντί για αυτά, σε πεθερά και όλους αυτούς. Προσφορά 8 ευρώ, οπότε είναι τέλειο για τώρα να πάτε να το πάρετε, παιδιά. Και μου βάλουν και ένα κατάλογο εδώ με διάφορα καινούργια χριστουγεννιάτικα πράγματα που έχουν. Έχει ωραία πραγματάκια, αλλά νομίζω ότι παλιά, προ-κορονοϊού, είχε πολύ πιο ενδιαφέρον πράγματα και οικονομικά. Έχουν λίγο ένα τσακ ανέβει όλες τις τιμές. Αυτά εδώ, σκέφτομαι να τα βάλω εδώ πέρα, σε αυτά εδώ που έχω. Απλά έχω μόνο αυτό που είναι έτσι καθαρό. Αυτό έχει μείνει από παλιά εδώ μέσα λίγο μαύρο κερί και πρέπει να το καθαρίσω και να μπορέσω να βάλω αυτά εδώ. Πρέπει να έχει 4 από ό,τι κατάλαβα και έχει 3 ευρώ νομίζω αυτό. Εσύ, τι κάνεις, είσαι ένα καλό παιδάκι εδώ με τον μπαμπά σου, κοιμόσασταν. Ναι, λουλούδι μου, κοιμόσασταν. Λουλούδι μου, λουλούδι μου, λουλούδι μου. Μονάρι μου, μονάρι μου, μονάρι μου. Έχει και τελικό GNT αυτή τη εβδομάδα, βλέπετε. Αυτό σε το βλέπετε. Έχω να το βάλω από τι που το αγόρασα. Είναι από Daily Ness, από τη φίλη μου την Ness από την Κρήτη, που έχει φτιάξει κοπέλα τη δικιά τη λογή με ρούχα και είναι υπέροχα όλα. Και είχα πάρει αυτό το πλεκτό το λιλά που είναι πάρα πολύ ωραίο και χουλιάρικο. Το είχα πάρει βέβαια άνοιξη. Τώρα δηλαδή είναι λίγο τρίπιο για το χειμώνα, αλλά εγώ το έβαλα. Γιατί είχα λέιζερ και ήθελα να είναι κάτι άνετο να μην κολλάει πάνω μετά το τζελ που έχει. Γιατί έχω ένα διοδικό, οπότε βάζουμε τζελ και κολλάει μετά στο δέρμα. Και σήμερα λίγο ένα τσακ πονιάσαμε. Αλλά εντάξει. Εσείς τι κάνετε, κάνετε λέιζερ, κάνετε αποτρίχωση, βάζετε ακόμα ξηράφι. Για γράψτε στο σχολείο τι κάνετε, γιατί παιδιά έβλεπα πάρα πολλά μικρά κορίτσια που κάνανε λέιζερ και λέω γεράσαμε για να κάνουμε λέιζερ. Φτάσαμε 28 χρονών και τώρα κάνουμε. Ενώ έπρεπε να κάνουμε πολύ μικρές, να τελειώνουμε, να ξεμπερδεύουμε αυτά. Και γενικά αν είσαι μικρή και με βλέπεις, πάνε κάνει να ξεμπερδεύεις, να μην έχεις το μυαλό σου μετά να σκέφτεσαι τρίχες. Πραγματικά πήγαινε να ξεμπερδεύεις. Αλήθεια το λέω. Είναι η καλύτερη συμβολή που μπορώ να δω στον εαυτό μου. Αν ήμουν μικρή, καταλάβατε. Αν ήμουν μικρή και κάποιος μου το έλεγε, μου το είχαν πει, αλλά εγώ. Άλλα χρόνια τότε, άλλα χρόνια τώρα. Οπότε πήγαινε, ξεμπέρδευε τώρα. Τώρα. Σήμερα. Κλείσε τώρα. Και να πιούμε και την ώρα γιατί έχω διψάσει. Έχω αυτό. Μίλησα πάρα πολύ. Εσύ θες να πεις κάτι εσύ. Έχεις να πεις κάτι εσύ. Μόνο, θα σε καταπιώ, θα σε καταπιώ, θα σε καταπιώ, μουτσικό μου, μουτσικό μου. Κοίτα με. Μαλάκι μου! Σε αγαπώ. Σε βρω μία γκόμενα πρέπει. Που, θα τον φάω ρε παιδιά. Υπάρχει κανείς που το βλέπει αυτό.
Το βλέπαμε στην αρχή, τα πρώτα 2-3 επεισόδια, αλλά μετά ξεχαστήκαμε. Δεν το βλέπαμε άλλο και έχουμε χάσει αρκετά επεισόδια. Οπότε δεν έχω ιδέα τι γίνεται. Στην αρχή ήταν μια δολοφονία που το είχε κάνει ένας μπάτσος, αλλά δεν ήταν τελικά, δεν ξέρω. Γράψτε αν το βλέπετε και τι περιεχόμενο έχει πάνω κάτω, αν σας αρέσει, αν είναι ενδιαφέρον. Θέλω να δω το Μαέστρο από το Netflix που ξεκίνησε χθες. Και αύριο ξεκινάει και το Emily in Paris, οπότε θα ξεκινήσουμε και αυτό. Και ελπίζω να μην έχει πάρα πολλά επεισόδια, ώστε να το δω μέχρι τελειώσει η χρονιά. Να μην μου μείνει για τη νέα χρονιά. Και από τη νέα χρονιά ξεκινήσουμε κάτι άλλο που θα μου πείτε εσείς. Γράψτε κάτω, μου προτείνετε κάτι να δω. Που να αρέσει και στο Λάζαρο. Οπότε κάτι που βλέπετε και εσείς με το τέρι σας. Οπότε ξέρω ότι αρέσει συνολικά και σε αρσενικά και σε θηλυκά. Για να το δούμε παρελθόν. Είναι κάτι πολύ ρομαντικό. Πλέον δεν πολύ βλέπω τέτοια. Αυτά τα έβλεπα όταν ήμουν ένα παιδάκι. Πλέον δεν μου αρέσουν καθόλου όλα αυτά. Και τα νέα Χριστουγεννιάτικα που έχει όλα να πέσει στο Netflix δεν μου άρεσε κανένα. Και αυτά λοιπόν τα νέα μας για σήμερα. Οπότε θα σας κλείσω για σήμερα και θα τα πούμε εμείς αύριο. Γιατί έχει πάει ήδη 9 η ώρα. Εγώ θα ξεκινήσω το GNTM να φάω και κάτι. Οπότε τα λέμε αύριο. Bye! Καλημέρα, καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Τι κάνετε, πώς είστε, καλά μας παιδάκια? Σήμερα είναι Πεμπτούλα και σήμερα είναι μια μέρα δουλειών. Δουλειάς. Τέλος πάντων, έχουμε δουλειές και πολύ τρέξιμο. Οπότε έχω ετοιμαστεί, έχω ντυθεί, δεν έχω φάει καν. Βγάζω το μαλλιάκι μια μικρή βολτούλα και θα φύγω καπάκι απευθείας, γιατί έχω δουλειές και πρέπει να πάρω πράγματα. Έχουμε τα τοποθέτηση, θα κατέβουμε κέντρο, γίνεται ένας χαμός. Πρέπει να κάνουμε και τις αγορές μας για να έχουμε τα φαγητά μας έτοιμα για τις γιορτή των Χριστουγέννων και γενικά όλα αυτές τις μέρες που έχουν κλειστά και τα μαγαζιά, να πάμε να ψωνίσουμε πράγματα, φαγητά, ιστορίες. Οπότε έχουμε πάμε και σε μαγαζιά, σούπερ μάρκετ και όλα αυτά σχετικά. Ένας χαμός γενικότερα. Γράψτε εδώ πέρα αν κάνατε κουραβιέδες, αν κάνατε βελομακάρονα, πώς περάσετε και όλα αυτά σχετικά. Και θα σας δείξω όλη την ετοιμασία των Χριστουγέννων. Εμείς λογικά θα φάμε παραμονή Χριστουγέννων, δεν ξέρω πού θα κάνουμε, αλλά Χριστούγεννα θα κάνουμε στους γονείς μου που γιορτάζουν. Οπότε θα φάμε εκεί πέρα και θα έχουμε τραπεζώματα και ιστορίες. Και δεύτερη μέρα Χριστουγέννων, 26 του μηνός, λέω να μαζευτούμε εδώ πέρα οι αδερφές μου και γενικά η οικογένειά μου για να κάτσουμε να φάμε, όπως κάνω σχεδόν κάθε χρόνο τέτοιες μέρες. Και από τα χωνιά δεν έχουμε ακόμα κανονίσει τίποτα. Ίσως βγω εγώ με τις αδερφές μου εδώ στην περιοχή μας για να ποτώ μετά την αλλαγή του χρόνου. Γράψτε τι θα κάνετε, πώς θα περάσετε τις μέρες, τι κάνετε, όλα αυτά σχετικά. Θέλω πολύ να μάθω να δω τι κάνετε. Χαρούμενες γιορτές να έχουμε, καλά να περάσετε. Και πάντα αισιοδοξία και χαμόγελο, να βγει αυτός ο χρόνος ο απέσιος που για μένα ήταν πραγματικά πολύ περίεργος χρόνος. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Έχει και τις ωραίες στιγμές του, αλλά έχει πάρα πολύ άγχος. Πάρα πολύ άγχος, χωρίς να ξέρω για ποιο λόγο μου δημιουργήθηκε αυτό το άγχος. Αλήθεια δεν ξέρω ακόμα γιατί μου δημιουργήθηκε όλο αυτό το άγχος. Να φύγει, να πάει από εκεί που ήρθε, να μου ήρθε το 23 που είναι γενικά για τους Σταύρους τέλειος χρόνος από ό,τι διάβασα. Οπότε ανυπομονώ να έρθει το 23 για να έχουμε νέα ξεκινήματα, νέα πράγματα. Γιατί ετοιμάζουμε πολύ ωραία πράγματα και εγώ και ο Λάζαρος θα σας τα πω όταν θα έρθει η ώρα όλα. Όσοι είστε στο Instagram και στο Facebook, το έχετε καταλάβει πάνω κάτω τι εννοώ. Όσοι δεν είστε, ελάτε για να βλέπετε. Μην είστε χαζούλιδες, ελάτε. Και αυτά, σας χαιρετώ και θα τα πούμε μέσα στο υπόλοιπο της ημέρας. Άλλιο, εσύ, θα πεις καλημέρα. Ή, έχεις και εσύ το fan club σου εδώ πέρα, έχεις το κοινό σου. Πες κάτι. Μου σου δίτσα μικρούτσικη. Χω, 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 ήρθε ο Άι Βασίλη στο σπιτικό μας. Ρε Βασιλάκο, τι μου έφερες για δώρα εμένα. Να είσαι καλό παιδάκι. Γεια, φεύγω εγώ. Γεια. Κι εγώ. Και εγώ σετ με το Άι Βασιλάκο μου, κόκκινο φουτεράκι σήμερα. Έχει και πολύ ωραίο μανίκι αυτό το συγκεκριμένο. Οπότε είμαστε σετ με τον Ινί. Για φέτος. Φτάνει για φέτος, το χρόνο πάει. Πάλι καλά που έχουμε τοποθετήσει και ερχόμαστε και κέντρο. Και το βλέπουμε στολισμένο. Με τη σκάλα βόλτα. Ο Λάζαρος Άκη. Πώς τους λένε αυτούς που καθαρίζουν τα σωλήνες. Που έχετε αυτές και τέτοια. Όχι, εμά. Α, δεν είναι. Σκανδινάδες που καθάριζαν οι... Προβατίνες. Προβατίνες. Ό,τι πει ο καθένας. Ο Λάζαρος εδώ είναι, εντάξει. Θα τρομάξουμε. Πού! Α,
καθάρισες. Θα πρέπει να έχεις κάμερα πάνω σου. Γιατί τι έκανε. Τίποτα. Εδώ, στον αγώνα. Διάσαμε, δεν έμεινε τίποτα. Πεινάσαμε λίγο, αλλά... Πεινάσαμε, κουραστήκαμε. Σκάβαμε όλη μέρα. Καλά χριστήρικα. Όχι, χέσκαμε, αλλά όχι σήμερα. Σε 6 ώρες ξανά στη δουλειά μου. Άντε 7, άντε 8. Good morning. Μόλις γύρισα σπίτι. Πανίκος. Λίγο, εντάξει. Απλά για να σε δείξω ότι καυγίζεις και δεν είσαι πολύ γλυκούλης πάντα. Σταμάτα. Μη με σπρώχνεις. Εδώ είναι η ζωγραφία που μας έκανε η Κωνσταντίνα. Αυτός είναι και καλά ο Λάζαρος. Και αυτή είμαι εγώ. Δείτε λίγο εδώ, με ουράνιο τόξο πίσω μας. Πρέπει να τα κάνω κορδίδα και να τα βάλω κάπου αυτά. Έχουν πολύ πλάκα. Είναι έργα τέχνη της ανιψιάς μου. Επίσης, σας παρήγγειλα θεματάκι από ντεκόρο. Πήρα δύο φορεματάκια τώρα για τις γιορτές. Τα είδα έτσι τα γρήγορα τώρα. Ό,τι καταλάβηκα. Ένα γαλάζιο πήρα και είναι έτσι με πολλά χρώματα. Τα έχω δοκιμάσει και είναι και one size. Αν αυτό ξέρει να μου κάνω. Και τα νυχάκια μου. Ωραίο έτσι χριστουγεννιάτικο κοκκινάκι με λίγο γκλιτεράκι. Και τα νύχια των χειποδιών και των χεριών κόκκινα για να μας μπει καλά η χρονιά φέτος. Στούφτου να φύγει αυτή η χρονιά η κακιά και να έρθει το 23 να είναι. Το λουλούδι μας αυτό. Rest in peace. Bye. Ναι. Δεν ξέρω. Αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Τι καυγίζεις εσύ όμως, ε? Ναι, κάνε τώρα πως ξύνεσαι. Ναι. Κάνε πως ξύνεσαι τώρα εσύ. Κάνε πως ξύνεσαι. Πως δεν καταλαβαίνεις τι σε λέμε, ναι. Πονηρέ. Ήρθε και το δωράκι του Βασίλη, του Λαζίκου δηλαδή, που μου πήρε ένα συμβολάκι από Πανδώρα. Πήρε αυτό εδώ το στέμα, το σύμβολο. Δεν κάνει το σύμβολο τη Πανδώρα, αλλά δεν πειράζει, ξέρω εγώ και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι για το βραχυλάκι που με έκανα δώρο στη βάπτιση που έγινε νονά, η κουμπάρη μα. Και έπρεπε κάπω έτσι να το στολίσουμε. Και μου πήρε αυτό το συμβολάκι. Cute. Και γίνεται ένα πανικό γενικότερα και στο κόσμο γύρω, πάνω στα μαγαζιά. Αλλά και ένα πανικό στον εγκέφαλό μα και στο μυαλό μα που πραγματικά πρέπει όλα να τα βάλουμε σε μια σειρά, να τακτοποιηθούμε, να σκεφτούμε τι θα κάνουμε και όλα αυτά σχετικά. Έρχονται γιορτέ, πλησιάζουν. Σήμερα είναι Πέμπτη. Σήμερα είναι Παρασκευή, αύριο είναι παραμονή Χριστουγέννων, οπότε έχουμε ετοιμασίες. Θα βγούμε έξω για φαγητό με τους κουμπάρους μας. Απλά όλα αυτά θα τα δείξω στο επόμενο βίντεο από Γενάρη. Οπότε λέω κάπου εδώ να σας κλείσω. Σήμερα που το βλέπετε είναι δεύτερη μέρα Χριστουγέννων. Σας εύχομαι καλές γιορτές. Εύχομαι να περάσετε όμορφα τα Χριστούγεννα. Να έχουμε καλή πρωτοχρονιά με υγεία. Θα τα πούμε εμείς την επόμενη εβδομάδα. Θα ανέβει το βίντεο του Χριστουγέννων και γενικά των εορτών που θα σας έχω παρέα μαζί μου και θα σας δείξω όλα τα πάντα όλα. Εύχομαι να περάσετε όμορφα τα Χριστούγεννα, να κάνετε ωραία πράγματα, να δείτε τους αγαπημένους σας, να φάτε, να πιείτε, να γιορτάσετε και να χορέψετε και να κάνετε ωραία πράγματα. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία. Καλές γιορτές, να περάσετε όμορφα. Σας φιλώ, σας αγαπώ και τα λέμε από τη νέα χρονιά. Μουά! Bye!